Γεια σου! Καλώς ήρθες στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε ένα μικρό unboxing. Πριν ξεκινήσω, να σου θυμίσω να κάνεις εγγραφή αν δεν το έχεις κάνει. Χτύπα και το κουδουνάκι ώστε να ειδοποιείσαι κάθε φορά που θα ανεβάζω νέο βίντεο. Λοιπόν, αυτά, πάμε να δούμε τώρα τι περιέχει το δεματάκι μας. Αυτό εδώ το δεματάκι μας έρχεται από το λουτράκι Κορινθίας, από την εταιρεία Κοχύλη. Σε μερικά προϊόντα μπορεί να γράφει το όνομα Καλίστη, είναι το ίδιο, και όλα αυτά τα προϊόντα τα βρίσκεται σε καταστήματα με βιολογικά προϊόντα. Πάμε να δούμε τι μας έχει στείλει. Να σας πω και το πιο σημαντικό, ότι αυτά εδώ τα προϊόντα, ένας τυχερός θα τα κερδίσει στο Instagram σε διαγωνισμό. Μπορείτε να με ακολουθήσετε στο Instagram Diana__ Davidian και να ακολουθήσετε και το Κοχύλη GR. Θα γράψω όλα αναλυτικά κάτω για να μπορέσετε να συμμετάσχετε στο διαγωνισμό. Πάμε τώρα να σας δείξω τι έχει. Λοιπόν, το πρώτο εδώ έχουμε μουσλι με 5 φρούτα με υπερτροφές. Βλέπετε εδώ, όταν λέμε υπερτροφές, λέμε ότι είναι κάποια φρούτα που είναι πάρα πολύ ευεργετικά και με πολύ πλούσια σε θρεπτικά συστατικά. Δείτε εδώ πόσο ωραία φαίνεται. Τρελαίνομαι ειδικά για αυτά εδώ, για πρωινό, γιατί συνήθως τρώω ελαφρύ πρωινό, πάντα τέτοια τρώω, οπότε επειδή είναι και πολύ καλό και ποιοτικό, θα το προτιμήσω οπωσδήποτε. Έχουμε εδώ γκρανόλα, φράουλα. Γκρανόλα φράουλα δεν είναι ίδιο με το μουσλι, δείτε εδώ έχει διαφορά. Αυτό είναι αλλιώς. Λοιπόν, είναι και αυτό για πρωινό, πολύ ωραίο. Γκρανόλα φράουλα και είναι χωρίς φινικέλαιο αυτό. Αυτό, πριν που σας έδειξα, έχει υψηλή περιεκτικότητα σε εδόδημες ίνες. Είναι πάρα πολύ καλό. Λοιπόν, αν κάνετε ειδικά διατροφή. Τώρα, τι άλλο έχουμε εδώ. Έχουμε εδώ ταχίνι με μέλι, καρύδια και λιναρόσπορο. Και συστατικά, αλεσμένη σπόρη, θα γράφει εδώ και τα συστατικά. Ωραία, δείτε εδώ την περιεκτικότητα. Ανυπομονώ να τα δοκιμάσω, γιατί όλα αυτά τα προϊόντα είναι τόσο καλά και περιέχουν ευεργετικά συστατικά όλα. Ωραία, έχουμε εδώ και 100% φυσικό άλυμα φρούτων με σιρόπι αγάβης. Αυτό εδώ με σιρόπι αγάβης, όποιος δεν ξέρει, η σιρόπι αγάβης είναι ιδανική για τους διαβητικούς, για τα παιδιά και εννοείται για όλη την οικογένεια. Οπότε είναι πάρα πολύ υγιεινό αυτό εδώ, χωρίς ζάχαρη και χωρίς συντηρητικά φυσικά. Το γράφει και εδώ. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε εδώ στα βαζάκια. Έχουμε πορτοκάλι, θα σας δείξω, 100% φυσικό άλυμα φρούτων, πορτοκάλι και καρότο, με σιρόπι αγάβης και αυτό. Το σιρόπι αγάβης και χωρίς συντηρητικά και χωρίς ζάχαρη είναι τόσο καλό που, όπως είπα πριν, μπορούν να το χρησιμοποιούν διαβητικοί, παιδάκια και όλη η οικογένεια. Έχουμε εδώ πάλι φράουλα, εδώ. Κάποια στιγμή θα κάνω και μία συνταγή, να σας δείξω κάπου θα χρησιμοποιήσω ίσως ένα από αυτά, γιατί είναι πάρα πολύ ωραία. Θα το δοκιμάσουμε κιόλας να σας πούμε και τι γεύση έχει. Λοιπόν, έχει και εδώ, έχει dark chocolate, handmade. Λοιπόν, no sugar. Λοιπόν, χωρίς ζάχαρη, μαύρη σοκολάτα, χειροποίητη. Ενδιαφέρον αυτό, ανυπομονώ να δω τι γεύση θα έχει. Και έχουμε και εδώ, τι ωραίο, δείτε εδώ, τέλειο, σοκολατάκι. Είναι σοκολατένιος Άι Βασίλης, σοκολάτα γάλακτος. Λοιπόν, διατηρείται σε ξερό δαυστερό, ωραία, τέλειο. Δείτε πόσο ωραίο. Είναι ιδανικό για να κάνετε δωράκια. Εκτός από το σακουλάκι το ωραίο που σου θυμίζει έτσι σοκολατάκι κτλ. Μου αρέσει και ο ήχος το τιν τιν τιν. Τέλειο! Δεν το έχω ξαναδεί σε κανένα άλλο προϊόν. Έχει και άλλα μεγαλύτερα προϊόντα, έχω δει στη σελίδα. Δείτε το κι εσείς κάτω στην περιγραφή που θα σας βάλω τη σελίδα. Και όποιος θέλει μπορεί να μπει μέσα στη σελίδα του Κοχύλη και να παραγγείλει από εκεί.
Αυτά εδώ είναι τα προϊόντα που μας έστειλε η εταιρεία Κοχύλη. Λοιπόν, και την ευχαριστώ πάρα πολύ. Να υπενθυμίσω ξανά ότι θα κερδίσει ένας ή μία τυχερή αυτά εδώ τα προϊόντα στο Instagram. Θα βρείτε περισσότερες πληροφορίες κάτω στην περιγραφή του βίντεο. Και επίσης θα σας βάλω και τη σελίδα της εταιρείας, ώστε αν θέλει κάποιος από εσάς να μπει μέσα και να παραγγείλει ό,τι χρειαστεί. Είναι πάρα πολύ ωραία. Όπως σας είπα, θα δοκιμάσω τις μαρμελάδες αυτές ειδικά με το σιρόπι αγάπης σε μια συνταγή για να σας δείξω. Και αυτά εννοείται ότι κάθε πρωί θα τρώω το μούσλι μου και την γκρανόλα. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολούθησες. Θα τα πούμε πολύ σύντομα στο επόμενο βίντεο. Εύχομαι να έχεις μια πολύ όμορφη πρωτοχρονιά με υγεία, αγάπη, ευτυχία, χρόνια πολλά σε όλους και καλά. Γεια σας!